πάμε? Πάμε στη Βαρσοβία. Τι θα κάνουμε? Διακοπές κυρίως, σχεδιαζόμαστε. Τι άλλο θα κάνουμε? Ψώνια και τουρισμό γενικότερα. Είχαμε μόλις ένα συμβάν. Πήγαμε να δούμε στο τρένο να φτάσουμε σπίτι και την ώρα που ανεβήκαμε να μας πει στο αεροδρόμιο και ξέρετε, οπότε ήταν ένα εισιτήριο για το λεωφορείο και για το τρένο. Και οπότε κάναμε τα εισιτήρια μας κανονικά από το αεροδρόμιο, ανεβαίνουμε στο τρένο, μπαίνει ο και μας λέει «Well, δεν είναι το ίδιο εισιτήριο». Εμείς μας βάζει «Όχι, είναι το ίδιο εισιτήριο». Τους βάζει «Όχι, δεν είναι». Και από αυτό έγινε λίγο back and forth κάπως η ώρα, τελικά δεν ήξαμε το Οκ, χρησιμοποιώντας το translator, γιατί η συζήτηση στα αγγλικά δεν υπήρξε. Τέλος καλά, όλα καλά. Νικηφόρη, δεν θα σχολιάσει λίγο? Όχι. Σε αυτήν την κατάσταση που βγάζεις. Δέσποινα. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνεις? Δεν ξέρω. Πάμε για ψώνια και είμαστε στο λεωφορείο. Τα παιδιά παρελίγουν τα πιάσει ελεκτής γιατί είχε ένα timer. Δέσποινα. Έλα. Μ' ακούς? Έλα, κάπου εδώ είσαι. Δέσποινα. Έλα. Έλα, θα σε βρω. Μίλα μου. Μία μου. Θυμάσαι το escape room που είχαμε παίξει? Ναι, να σου πω ότι εγώ θυμάμαι το 2 και έχω φρίξει. Κάπου είμαστε κοντά. Ναι, σε βλέπω. Ναι. Α, εδώ είσαι. Έλα. Πήρες λίγο στον αόματο. Η μέρα ξεκίνησε πολύ διασκεδαστικά, θα το έλεγα. Περίεργα, γιατί εμείς απλά ένα γάλα θέλαμε να βράσουμε και απλά πετάχτηκαν γυαλιά παντού. Ουσιαστικά αυτό που έγινε. Η κουζίνα είχε ένα κάλυμα γυάλινο για σκόνη, για κάτι τέτοιο. Και ανάψαμε το μάτι, αλλά δεν σηκώσαμε το κάλυμα γιατί δεν ήμασταν σίγουροι αν χρειάζεται να το σηκώσουμε. Και αυτό που έγινε είναι μετά από λίγο να ακούσουμε ένα τεράστιο μπαμ και να πεταχτούν γυαλιά παντού. Βασικά. Τι να πω. Μετά από 5 ώρες που φύσαμε στο σπίτι, αυτό θα πω. Χωρίς να πεθάνω.
Σήμερα η μέρα ήταν λίγο... εμείς λέμε να πάμε προς το πλανητάριο, προς το παρόν. Και μετά τι θα κάνουμε? Θα πάμε στο πλανητάριο. Και θα πάμε να φάμε στο Toast και μετά βόλτα στην Πράγα. Πού το? Ανάτο, κι άλλο.